Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε παραδοσιακή αλάδοτη λαγάνα με κόστος υλικών κάτω των 2 ευρώ, χωρίς μίξερ, χωρίς ζύμωμα, μια πανεύκολη συνταγή που μοιάζει πολύ με κουλούρι Θεσσαλονίκης. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε, θα χαρώ πάρα πολύ. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πιο εύκολη λαγάνα από αυτή δεν έχετε ξαναδεί. Λοιπόν, 500 γραμμάρια νερό. Το νερό μας να είναι λίγο χλιαρό. 15 γραμμάρια ζάχαρη. 15 γραμμάρια αλάτι, 15 γραμμάρια μαγιά, 2 φακελάκια, ήταν 14 και κάτι, ανακατεύεται. ...800 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Έχετε δει πιο εύκολη συνταγή από αυτή? Ανακατεύουμε. Χωρίς ενεργοποίηση, χωρίς να κουραστείτε καθόλου. Όλα τα υλικά σε ένα μπολ. Θα πάρετε μία σπάτουλα και θα κάνετε αυτό το πράγμα που κάνω εγώ. Αν δεν έχετε σπάτουλα θα το κάνετε με μαρίζ. Και χωρίς να λερώσετε τα χέρια σας. Είμαστε έτοιμοι. Τόσο απλά. Θα σκεπάσουμε και θα αφήσουμε να διπλασιαστεί. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Θα βάλουμε σε ένα μπολ ζεστό νερό, ένα ποτήρι, μία κουταλιά του γλυκού ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε να λιώσει. Τη ζάχαρη την βάζουμε για να κολλήσει το σουσάμι από πάνω, αφενός να μην γεμίζει ο τόπος και να μην αδειάσει η λαγάνα και χάσει την νοστιμιά της. Ανακατεύουμε καλά. Εναλλακτικά μπορείτε να βάλετε μέλι. Λοιπόν, βάζουμε λίγο αλευράκι στο πάγκο μας. Κοιτάξτε το ζυμαράκι. Ξεφουσκώνουμε. Ακούστε. Πρέπει να ξεφουσκώσει τελείως το ζυμάρι. Λοιπόν, θα κόψουμε τώρα 2 κομμάτια. Λίγο αλευράκι. Και πάμε να την ανοίξουμε. Το πάχος της λαγάνας παίζει και ρόλο πόσο τραγανή θα είναι ή όχι. Εντάξει, όσο πιο λεπτή είναι η λαγάνα μας, τόσο πιο τραγανή θα γίνει. Εάν τη θέλετε ψωμένια, θα την αφήσετε να έχει αρκετό ζυμάρι. Κάντε δαχτυλιές. Κάνοντας δαχτυλιές το ζυμαράκι απλώνει. Ωραία. Αφήνουμε στην άκρη. Θα πάρουμε ένα ταψάκι με λαδόκολλα. Θα βάλετε το ζυμαράκι σας μέσα και θα του δώσετε τώρα την τελική μορφή. Λοιπόν, αφού του δώσαμε την τελική μορφή που θέλουμε, θα πάρουμε από το νερό
με τη ζάχαρη που έχουμε φτιάξει και θα λείψουμε τη λαγάνα. Θα βάλουμε σουσάμι. Καλό είναι να αγοράσετε χύμα σουσάμι, πουλάνε σε κάβες, έτσι, ή μεγάλη συσκευασία, να μην χρεώνεστε τζάμπα λεφτά με τα φακελάκια. Γιατί τα φακελάκια είναι ακριβούτσικα. Και ειδικά αν σας αρέσει πολύ το σουσάμι που σας αρέσει σε εμάς, η πρώτη μας λαγάνα είναι έτοιμη. Εντάξει, θα την αφήσετε να ξεκουραστεί μέχρι να ανοίξετε και την άλλη λαγάνα. Σε λιγάκι θα συνεχίσουμε. Ετοιμάσαμε και τις δύο τις λαγάνες μας. Μόλις τις ετοιμάσουμε, τις σκεπάζουμε με μία πετσετούλα και ανάβουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσης να προθερμανθεί. Μόλις σβήσει το λαμπάκι, θα ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τη λαγάνα για να μπορέσουμε να την εφουρνίσουμε. Ο χρόνος που θα κάνει ο φούρνος για να ζεσταθεί φτάνει και περισσεύει για να ξεκουραστούν και οι λαγάνες. Λοιπόν, θα πάρουμε με τα δάχτυλά μας και θα κάνουμε αυτό το πράγμα. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί δεν θέλουμε να διαχωριστεί το κάτω μέρος με το πάνω. Πιέζεται να κουμπίσει το ζυμαράκι το πάνω με το κάτω. Θα φουρνίσετε σε προθερμασμένο φούρνο για 25 λεπτά περίπου στους 200 βαθμούς αντιστάσης. Η πρώτη μας λαγάνα είναι έτοιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.